διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης. Ειδησιογραφία, πολιτικός σχολιασμός, ψυχαγωγία, επιμόρφωση. Τραχάλα τα βουνά με το σουραβλί και το ζουρνά πάνω στην πέτρα την αγιασμένη χορεύουν. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαστε και πάλι εδώ στο διαδικτυακό ραδιόφωνο «Η Ροή». Είναι η εκπομπή «Πράσινη Γραμμή» με συντελεστές τον κύριο Κωνσταντίνο Γρίβα, καθηγητή γεωπολιτικής στη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων, και τον Κυριάκο Κυριακόπουλο από τη Γραμματεία του Πολιτικού Σχεδιασμού του ΕΠΑΜ. Κύριε Γρίβα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Έχουμε μπει σε μια περίοδο πολύ ιδιαίτερη. Σχηματοποιούνται, νομίζω, όλο και πιο καθαρά μια σύγκρουση πολυεπίπεδη, μια σύγκρουση στρατηγικών, θα έλεγα, που νομίζω ότι σε ό,τι με αφορά τουλάχιστον τέσσερα πράγματα θα ξεχώριζα ως κυρίαρχα αυτή την εποχή. Πρώτον, την έντονη συγκρουσιακή κινητικότητα στα Βαλκάνια. Δεύτερο, το γεγονός ότι έχει απασφαλίσει μια διαδικασία συνολικότερης επανεξέτασης της αρχιτεκτονικής της Ευρώπης. Το τρίτο, τα καινούργια ποιοτικά στοιχεία που σχετίζονται με την αναβαθμισμένη κλιμάκωση των προκλήσεων από τη μεριά της Τουρκίας και απέναντι στη χώρα μας. Και βεβαίως το Συριακό, όπου μια σειρά περίεργες διεργασίες είναι σε εξέλιξη και δεν ξέρω πού τελικά θα καταλήξουν. Δεν ξέρω ποια είναι η δική σας αίσθηση. Οδηγούμαστε σε μια περίοδο, σε μια εποχή που θα έχουμε κατάρρευση της διεθνούς κοινότητας όπως την έχουμε γνωρίσει με τα πολεμικά, και τι μπορεί αυτό να σηματοδοτήσει? Αν θέλαμε να το θέσουμε έτσι λίγο πιο φιλοσοφικά, θα έλεγα, φτάνουμε στο τέλος αυτού του παρατεταμένου 20ου αιώνα. Ό,τι είχαμε μάθει να θεωρούμε ως δεδομένο πάβει να υφίσταται. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχει γίνει επαρκώς κατανοητό. Οι εθνικές στρατηγικές, στο βαθμό που υπάρχει τέτοιο πράγμα, αλλά και οι διαθέσεις των, και οι απόψεις της ευρύτερης κοινωνίας, στηρίζονται πάνω σε αντιλήψεις οι οποίες πολύ απλά δεν ισχύουν αυτή τη στιγμή. Ακόμη και κάποιοι από εμάς που μιλάμε για πολυπολικότητα στο διεθνές σύστημα και παρόμοιοι, χρησιμοποιούμε έτσι παρόμοιους, υποτίθεται εντυπωσιακούς όρους, μας ξεφεύγει το γεγονός ότι έχουμε όντως μια πολυδιάστατη αλλαγή που είναι όσον αφορά τους σχετισμούς ισχύως, αλλά είναι και πολιτισμική, είναι, επηρεάζει ακόμη και τις αντιλήψεις των ανθρώπων, ιδιαίτερα στη Δύση, για το πώς αντιλαμβάνονται την έννοια του κράτους, το πώς αντιλαμβάνονται την εξωτερική πολιτική, μια σειρά από άλλα. Οπότε είναι γεγονός ότι μπαίνουμε σε μια νέα ιστορική περίοδο. Όσον αφορά τα διεθνή πράγματα, το βασικό που θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας είναι ότι βρισκόμαστε σε μια φάση έντονης άμποτης της αμερικανικής ισχύως. Δηλαδή, δεν είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες ο κατεξοχήν ρυθμιστικός παράγοντας του διεθνού συστήματος αυτή τη στιγμή. Στην πραγματικότητα, και μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες, επειδή μένεται ένας άτυπος, πλην όμως ακραίος εμφύλιος πόλεμος μεταξύ, όχι του Ντόναλντ Τραμπ και του κατεστημένου, μεταξύ δύο κατεστημένων. Δεν έχει νόημα να συνεχίσουμε την κουβέντα πάνω σε αυτό. Το γεγονός παραμένει ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη σύγκρουση που διαπερνά σε όλο του το εύρος και σε όλο του το βάθος, και τον κρατικό μηχανισμό και την αμερικανική οικονομία και το αμερικανικό βαθύ κράτος και. Όλα αυτά λοιπόν έχουν οδηγήσει τις Ηνωμένες Πολιτείες αυτή τη στιγμή να είναι μια χώρα ουσιαστικά μειωμένης εθνικής κυριαρχίας, όσο και αν αυτό ακούγεται βαρύ. Αλλά είναι. Δεν έχουν συγκροτημένη εθνική στρατηγική, δεν έχουν συγκροτημένους εθνικούς στόχους, και κατά συνέπεια δεν μπορούμε να ξέρουμε ποιες είναι οι προσδοκίες τους, ποιοι είναι οι στόχοι τους, η στρατηγική τους, ακόμη και σε χώρους που είχαν πολύ έντονα εθνικά συμφέροντα. Πολλό δε μάλλον σε ιδιόρυθμες περιοχές του πλανήτη, όπως είναι τα Βαλκάνια, όπως είναι η Τουρκία και μια σειρά από άλλα. Οπότε ένας από τους λόγους που δημιουργείται όλη αυτή η αναταραχή, ας πούμε, ας απομονώσουμε το γεωσύστημα των Βαλκανίων, είναι ότι χώρες εκεί πέρα, με προεξάρχουσα φυσικά την Αλβανία
και τα Σκόπια, την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, που είχαν επενδύσει την ίδια τους την ύπαρξη πάνω στην αμερικανική στήριξη, τώρα βρίσκονται στο κενό και κυριολεκτικά προσπαθούν να αναδημιουργήσουν τις πολιτικές τους. Με πολύ επιθετικό τρόπο μιλάω για την Αλβανία. Είναι λάθος να πιστεύουμε ότι οι Αμερικανοί συγκεκριμένα προσπαθούν μέσω της Αλβανίας να καταστρέψουν τα Σκόπια. Στην πραγματικότητα, κατά την ταπεινή μου άποψη, είναι αυτόνομη και αυτόβουλη αλβανική ενέργεια, επειδή ακριβώς βλέπουν ότι δεν μπορούν να συνεχίσουν να υφίστανται με τον τρόπο που υφίστανται μέχρι τώρα ως παρασιτική προέκταση των Ηνωμένων Πολιτειών στην περιοχή, και προσπαθούν και αυτοί κάνουν μια εθνοκεντρική, εθνικιστική, υπεριαλιστική πολιτική, χτυπώντας τους πιο αδύναμους κρίκους στην περιοχή. Και φυσικά ο πιο αδύναμος, και που είναι και ένας στόχος μέσα στα όρια τα δικά τους, είναι τα Σκόπια, και προσπαθούν να αναδιαμορφώσουν την πολιτική γεωγραφία της περιοχής. Είχαμε ωστόσο στις αρχές του περασμένου Φλεβάρι αυτή την αμφιλεγόμενη παρέμβαση του Αμερικάνου γερουσιαστή, ο οποίος σχετίζεται και με τα ζητήματα της εξωτερικής πολιτικής στα Σκόπια, ο οποίος του Ρόρεν Μπέικερ, αν θυμάμαι καλά το όνομά του, ο οποίος έθεσε το ζήτημα της υπόστασης πια του κρατηδίου. Αλλά ωστόσο, ναι, συμφωνώ μαζί σας ότι έχουμε να κάνουμε με μια αυτοτελή κλιμάκωση πια της κυρίαρχης, των κυρίαρχων στοιχείων που σχετίζονται με την αλβανική εξωτερική πολιτική και που, αν θέλετε, εντάσσονται στη λογική αυτού του αλβανικού μεγαλοειδεατισμού, που σε αυτή τη φάση τουλάχιστον επεκτείνεται όπως επεκτείνεται στα Σκόπια και όχι μόνο εκεί. Αυτό όμως που θέλω να ρωτήσω είναι το εξής. Επειδή προφανώς είναι απρόβλεπτο το που θα καταλήξουν αυτές οι διεργασίες, και από την άλλη μεριά αυτό που φαίνεται είναι ότι σε συνάρτηση με ό,τι δρομολογεί αυτή η κλιμάκωση από τη μεριά της Αλβανίας, έρχονται μάλλον πίσω από αυτό να στοιχηθούν και γενικότερες στρατηγικές επιδιώξεις και των ΗΠΑ, της Αμερικής και της Γερμανίας, οι οποίες για δικούς τους λόγους η καθεμιά επιδιώκει να έχει το δικό της ρόλο στην περιοχή. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι το εξής. Σε περίπτωση που θα έχουμε ήττα του διεθνούς δικαίου και με μία έννοια καταγραφή μία συγκεκριμένη στρατηγική νίκη που να υπηρετεί τη λογική του αλβανικού μεγάλου ιδεατισμού, τι πρόκειται να γίνει την επόμενη μέρα στα Βαλκάνια? Διότι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε απλά μία αντιπαράθεση απόψεων και αντιλήψεων, προσεγγίσεων που σχετίζονται με το σχηματισμό της όποιας αυριανής κυβέρνησης και με τις όποιες πολιτιακές αλλαγές ζητεί η αλβανική κοινότητα εκεί. Νομίζω ότι τα ζητήματα αυτά δεν θα κλείσουν την επόμενη των εκλογών, την επόμενη του σχηματισμού της κυβέρνησης. Μάλλον ανοίγουν. Ακριβώς. Τι θα έχουμε, πώς το εκτιμάτε το κλίμα που διαμορφώνεται? Εγώ πιστεύω ότι γενικά τα Βαλκάνια είναι όχι απλώς ένας, είναι πολύ παγωμένη πόλεμη. Δηλαδή είναι τρομακτικά ασταθής η κατάσταση, η πολιτική γεωγραφία αν θέλετε. Πιστεύω ότι είναι θέμα χρόνου να έχουμε μεγάλης κλίμακας αναφλέξεις σε όλη την περιοχή και στη Βοσνία. Και στη Βοσνία είναι σχεδόν σίγουρο ότι το σερβικό κομμάτι της Βοσνίας θα επιδιώξει την απόσχησή του δια της βίας, και στην Αλβανία και στο Κωσυφοπαίδιο και φυσικά στα Σκόπια, που εκεί νομίζω ότι θα ξεκινήσει ό,τι είναι να ξεκινήσει. Είπατε τη μαγική λέξη διεθνές δίκαιο. Εδώ έχουμε, έτσι να κάνουμε μια σύντομη ιστορική ανασκόπηση και να πούμε ότι ο ασκός του αόλου ξεκίνησε όχι απλώς από την ανοχή, όχι απλώς από την νομιμοποίηση, αλλά ουσιαστικά από την ένοπλη στήριξη της απόσχησης του Κωσυφοπεδίου από τη Σερβία, η οποία τίναξε στον αέρα το τελευταίο απομεινάρι που είχε μείνει από την μεταπολεμική διεθνή νομιμότητα, που ήταν η ακεραιότητα των εθνών κρατών. Ναι, μεν είχε διαλυθεί η Σοβιετική Ένωση και η πάλε ποτέ ενιαία Ιουγκοσλαβία, πλην όμως υπήρχε η δικαιολογία ότι αυτές ήταν ομοσπονδιακές χώρες, άρα διαλύθησαν στα... Και ήταν αυτόβουλη διάλυση, έτσι, ήταν προϊόν επέμβασης τουλάχιστον στρατιωτικής. Δια των όπλων η λεγόμενη διεθνή κοινότητα, ένα κομμάτι αυτής, ας πούμε, το υποτίθεται το κυρίαρχο, τον νικηφόρο του ψυχρού πολέμου, να καταστρέψει ένα ενιαίο κράτος, ήταν σαρωτικό. Από εκεί και πέρα,
Γι' αυτό δεν έχει απολύτως καμία νομιμοποίηση η Δύση να μιλάει για την Κρυμαία, να μιλάει για την Οσετία, να μιλάει για οτιδήποτε. Εκεί λοιπόν, όπως είπατε πολύ σωστά, δόθηκε ένα σημαντικό, ένα σαρωτικό, ένα συντριπτικό πλήγμα στο διεθνές δίκαιο και κατά συνέπεια σε ολόκληρη το σύστημα ισορροπιών που υπήρξε μετά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Εάν σήμερα όντως ο αλβανικός εθνικισμός για μία ακόμη φορά επιδοτηθεί είτε δια της ανοχής, πολλό δε μάλλον είτε δια της στήριξης, ώστε να διαλυθεί ένα ακόμη κράτος, παρόλο που τα Σκόπια δεν είναι ένα φιλικό κράτος προς την Ελλάδα και δεν μπορεί να είναι, όντως θα δοθεί ένα ακόμη ισχυρό πλήγμα σε αυτή την, ό,τι απομεινάρια έχουν υπάρξει, εν πάση περιπτώσει, έχουν παραμείνει το διεθνές δίκαιο και ανοίγει ο ασκός του αιώλου γενικότερα. Σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι και το διεθνές δίκαιο, επειδή το διεθνές δίκαιο συνυπάρχει με τις ισορροπίες ισχύω στον πλανήτη και συνδιαμορφώνεται, δεν είναι μια αυτόνομη πραγματικότητα, δεν είναι κάτι το αυτόνομο, νομίζω ότι ακριβώς επειδή αναδιαμορφώνονται οι ισορροπίες ισχύω στον πλανήτη και το διεθνές δίκαιο με κάποιο τρόπο θα προσαρμοστεί σε αυτή τη νέα πραγματικότητα. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα το πώς ερμηνεύει το δίκαιο της θάλασσας η Κίνα στις Συνικές θάλασσες, στην Νότιο Συνική θάλασσα. Το ερμηνεύει με τρομακτικά μεγάλη ελευθερία, δηλαδή σε σημείο να προκαλεί γέλια, ας πούμε, αλλά είναι, από τη στιγμή που έχει τη δυνατότητα να επιβάλλει τις απόψεις της, θα αλλάξει. Το πώς δεν το αποδέχεται και το πώς το ερμηνεύει αντίθετα κατά τον Τουρκούν, όπου τη βολεύει η Τουρκία. Ναι, διότι βέβαια, υπάρχουν, βέβαια, ναι, δεν είναι μόνο εκείνα. Υπάρχουν τραγελαφικά παραδείγματα, δηλαδή τέτοια παραμόρφωση του τρόπου με τον οποίο προσεγγίζονται διεθνείς συνθήκες και δικαιακές προβλέψεις. Δηλαδή, πολλοί συνάδελφοι καθηγητές πανεπιστημιακοί διαφόρων βαθμίδων του διεθνούς δικαίου, κάποιοι από αυτούς έχουν την τάση να πέφτουν σε μια παγίδα, νομίζουν ότι είναι ένα παγιωμένο είδος δικαίου και κατά κάποιο τρόπο, αν έχεις δίκιο, θα δικαιωθείς. Δυστυχώς δεν είναι έτσι. Είναι πρωτίστως συσχετισμοί ισχύως και ιστορικές συγκυρίες για το πώς διαμορφώνουν όχι απλώς τη γενική έννοια του διεθνούς δικαίου, αλλά και πώς ερμηνεύονται κάθε φορά διάφορες έτσι, διατάξεις του, να το πούμε έτσι. Σε κάθε περίπτωση, παραλαμβάνω, η νομιμοποίηση της καταστροφής της Σερβίας δημιούργησε ένα τρομακτικό χάσμα σε αυτή την διεθνή ένομη τάξη που υπήρχε μέχρι τότε, στην οποία στηρίχτηκε και η ισορροπία, η παγκόσμια ειρήνη μετά τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο σε πολύ μεγάλο βαθμό, και δυστυχώς τα πράγματα όσο πάνε χειροτερεύουν και υπάρχουν ένοχοι με ονοματεπώνυμο. Σε αυτό δεν είναι όλες οι χώρες γενικώς, είναι η Δύση, είναι το ΝΑΤΟ, είναι οι ευρωπαϊκές χώρες τάχα μου και δήθεν υπέρ της δημοκρατίας και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και φυσικά οι Ηνωμένες Πολιτείες. Και βέβαια το επίδικο δεν είναι μόνο το κρατήριο των Σκοπίων, διότι θα πρέπει να πούμε ότι την περασμένη εβδομάδα υπήρξε άμεση και αθέμητη παρέμβαση του αλβανικού εθνικισμού με την κρατική του πια την υπόσταση, ας πούμε, και στην ίδια τη Σερβία, όπου είχαμε την επίσκεψη του Αλβανού Πρωθυπουργού στις Νότια Σερβία, στο Μπουγιάνοβατς και στο δεν θυμάμαι ποια άλλη πόλη εκεί που υπάρχει κυρίαρχο στοιχείο αλβανικό, όπου έθεσε με τρόπο επιτακτικό ζητήματα που σχετίζονται με την πολιτισμική φυσιογνωμία, τουλάχιστον στα στοιχεία που έχουν να κάνουν με το τι διδάσκεται στα σχολιά, με ζητήματα διοίκησης κλπ. Θα πρέπει να πούμε επίσης ότι δεν πάνε περισσότερο από 15 μέρες, όπου ο ίδιος ο Ράμα βγήκε να υπενθυμίσει ότι το αλβανικό σύνταγμα υποχρεώνει την αλβανική κυβέρνηση να προστατεύει τους αλβανικούς πληθυσμούς και να μεριμνά για αυτούς οπουδήποτε στον κόσμο και αν υφίστανται ως μειονότητα. Θα πρέπει να θυμίσουμε ότι αν και υπήρξε στις αρχές του χρόνου αυτή η ανοχή από τη μεριά των Αμερικανών για την ενεργοποίηση μιας κατάστασης έκριθμης στα Σκόπια, ωστόσο φαίνεται πως η τροπή που παίρνει έχει αρχίσει και φοβίζει και όλοι πια συνιστούν σύνεση και ψυχραιμία. Δεν ξέρω αν θεωρείται όλο αυτό να είναι άσχετο από τις γενικότερες διεργασίες που δρομολογούνται και στην Ευρώπη. Θα κουβεντιάσουμε και παρακάτω ορισμένα ζητήματα πιο ιδιαίτερα, αλλά νομίζω ότι μετά τη Σύνοδο των Βερσαλιών,
όπου τέθεσαν επιτάπητο ζητήματα που σχετίζονται με την Ευρώπη των δύο ταχυτήτων και με την απόπειρα μορφοποίησης μιας κάστας ισχυρών που θα αναλάβουν να λειτουργήσουν ως ατμομηχανία, έτσι τουλάχιστον λέει η επικοινωνία, δείχνουν όλοι να ψάχνουν να βρουν διόδους που θα τους εξασφαλίσουν μια πιθανή κατά αυτούς ετοιμότητα για να διαχειριστούν σε στρατηγικό επίπεδο πια ζητήματα της επόμενης μέρας σε σχέση με ό,τι πρόκειται να γίνει στα Βαλκάνια. Διότι αυτή τη στιγμή η Αμερική και θέλει την αναδιάταξη και θέλει τη σύνεση, διότι πρέπει να διαχειριστεί με έναν τρόπο που να μπορέσει να πάρει το πάνω χέρι από τον έλεγχο που επιχειρεί η Γερμανία. Και με αυτή την έννοια έχουμε και σύγκρουση διεθνού στρατηγικό, νομίζω, στα Βαλκάνια αυτή την περίοδο. Ναι. Έχουμε την παρέμβαση που κάνει η Τουρκία στη Βουλγαρία με αυτή τρόπο. Περασμένη εβδομάδα, ας πούμε, βγήκε εκεί ο Τούρκος υπουργός σε Αλβανούς πολίτες σε συγκέντρωση στην Κωνσταντινούπολη να τους καλέσει να υπερψηφίσουν τουρκόφρονα κόμματα στην Αλβανία. Υπάρχει μια κατάσταση που γενικώς όλες οι επιμέρους αιστείες αρχίζουν και ανατροφοδοτούνται, ναι, με οξυγόνο και αναζωπηρώνονται οι φωτιές. Ακριβώς. Είναι σε μεγάλο βαθμό είναι απόρρια της ίδιας μετάλλαξης του διεθνούς συστήματος. Δηλαδή, για να το πούμε απλά, από τη στιγμή που έχει έρθει το πάνω κάτω, κάθε δύναμη, μεγάλη, μικρή, μεσαία, πολύ μικρή, οτιδήποτε, προσπαθεί να πλασαριστεί όσο το δυνατόν καλύτερα σε μια νέα πραγματικότητα και να προωθήσει αυτά που ίδια θεωρεί ως εθνικά συμφέροντα και να θέσει στο περιθώριο τους ανταγωνιστές της. Ο μεγάλος κίνδυνος για μένα είναι ότι αν στις Ηνωμένες Πολιτείες επικρατήσει τελικά το ρεύμα το μισαλόδοξα αντιρωσικό και τεθεί στο περιθώριο το πιο ψυχρό, ρεαλιστικό, υπεριαλιστικό ρεύμα που θέλει προσέγγιση με τη Ρωσία, ένα modus vivendi εν πάση περιπτώσει, έτσι ώστε να μην δημιουργούνται επικίνδυνες συσσωματώσεις στην Ευρασία με προεξάρχουσα τον άξονα Πεκίνου Μόσχας. Εάν λοιπόν επικρατεί στο ακραία μισαλόδοξο ρωσικό κομμάτι, που είναι αυτοί που μάχονται και τον Ντόναλντ Τραμπ, τότε και στα Βαλκάνια υπάρχει ένας κίνδυνος. Δηλαδή μια τέτοια Αμερική που θα επενδύσει εκ νέου και πάρα πολύ έντονα στον επιθετικό αλβανικό εθνικισμό, είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα βρει απέναντί της μια αναγεννημένη, ανανεωμένη και με αυξημένη αυτοπεποίθηση Σερβία, που θα στηρίζεται πλέον πολύ περισσότερο από την Ρωσία, όπως φαίνεται πως πάνε προς εκεί, ότι πάνε προς εκεί τα πράγματα. Αυτό σημαίνει ότι θα βρεθούμε πάλι σε μια κατάσταση ενός πιθανού φαινομένου ντόμινο, όπου μια σύγκρουση, πιθανή σύγκρουση στα Βαλκάνια, να φέρει ξανά ένα ακραία ψυχροπολεμικό κλίμα πάρα πολύ γρήγορα και με επικίνδυνο τρόπο. Για να μην δημιουργηθεί κάτι τέτοιο, πιστεύω ότι πρέπει να είναι και άλλοι παίχτες μέσα σε αυτό το σύστημα. Η Ελλάδα, για παράδειγμα, μπορεί να παίξει σοβαρό ρόλο. Προσωπική μου άποψη, και την έχω γράψει επανειλημμένος, είναι ότι η Ελλάδα πρέπει να ενισχύσει όσο το δυνατόν περισσότερο τις σχέσεις της με τη Σερβία. Αφενός μεν για να θέσει αυτά τα δύο επικίνδυνα για αυτήν κράτη, με διαφορετικούς τρόπους επικίνδυνα, την Αλβανία και τα Σκόπια μέσα σε μια γεωπολιτική δαγκάνα και να δρανοποιήσει τον όποιο αναθεωρητισμό τους, και δεύτερον στο πλαίσιο μιας λογικής δημιουργίας ενός δακτυλίου ασφαλείας γύρω από την Ελλάδα με μικρές σχετικά χώρες ή μεσαίες αν θέλετε, με τις οποίες όμως μπορεί να συνομιλήσει ως ίση προς ίσον και να μην λειτουργήσει στο πλαίσιο συμμαχιών παύλα πελατειακών σχέσεων όπως είναι με μεγάλες δυνάμεις. Κατεξοχήν τέτοια χώρα είναι η Σερβία, για μένα δεύτερη χώρα είναι το Ιράν, που είναι φύση και θέση αντιτουρκική και για μια σειρά από λόγους θεωρεί την Ελλάδα σημαντική για τον γεωπολιτικό της μέλλον, και μετά είναι η Αίγυπτος. Φυσικά δεν είναι το Ισραήλ, κατά την άποψή μου, θα μπορούσε να είναι και άλλες. Σε κάθε περίπτωση, νομίζω ότι μέσα σε αυτόν τον ασταθή και ασαφή κόσμο, η Ελλάδα αντί να περιμένει να δει τι θα αποφασίσουν οι ισχυροί με τους οποίους έχει ταυτίσει τη μοίρα της, η οποία από ό,τι φαίνεται αυτή τη στιγμή μάλιστα διατελούν ενσυγχύση, μπορεί να έχει μια πολύ πιο επικοδομητική στρατηγική, επενδύοντας σε ισότιμες συμμαχίες και δημιουργώντας, όπως είπα πριν, αυτό ένα σχήμα, ένα είδος δακτυλίου, στον οποίο αυτή θα είναι το κέντρο, θα ενώνει επιμέρους γεωσυστήματα και θα μπορεί να έχει έναν ουσιαστικό ρόλο φυσικά και να σταθεροποιεί την κατάσταση υπέρ της και ενάντια στην Τουρκία,
ενάντια στον αλβανικό αναθεωρητισμό και πάση περιπτώσει να προωθεί τα συμφέροντά της. Όποια και να είναι πάντως η εξέλιξη στα Σκόπια, για να μείνουμε ακόμα λίγο εκεί και να το τελειώσουμε αυτό το κεφάλαιο, είτε έχουμε την υπερενίσχυση του αλβανικού μεγαλοϊωδιατισμού, είτε έχουμε την τελική, ας πούμε, αν σε τελευταία ανάλυση πάρει το πάνω χέρι ο σλαβόφωνος εθνικισμός, που και αυτός αντιπαλεύει ζητήματα τα οποία σχετίζονται με την ελληνική εξωτερική πολιτική, νομίζω ότι πέρα και ανεξάρτητα από την ανάγκη αυτού του συνολικότερου αναπροσανατολισμού της εξωτερικής πολιτικής που πολύ σωστά θέσατε και ο οποίος μπαίνει επιτάπητος εξ αντικειμένου για τη χώρα μας, νομίζω ότι και στο επίπεδο της βαλκανικής πλέον διάστασης δεν υπάρχει ανάγκη να ξαναδεί κανείς το σύνολό της τη βαλκανική πολιτική που ασκεί η Ελλάδα, πως αυτή εκφράζεται σε σχέση με τις δικές της εθνικές προτεραιότητες, σε σχέση με τα ζητήματα που είναι ανοιχτά, σε σχέση με την επιθετική διπλωματική πολιτική που δεν έχει ασκήσει, σε σχέση με τα περιθώρια που έχουν αφαιθεί ώστε και οι δύο αυτοί οι εθνικισμοί να αναδεικνύουν ζητήματα τα οποία σε τελευταία ανάλυση στοχοποιούν τη χώρα με τον άλλο τρόπο. Αυτό πώς και σε ποια κατεύθυνση θα μπορούσε να το λύσει μια κυβέρνηση? Δυστυχώς πιστεύω, όπως είπατε, ότι εδώ και χρόνια ουσιαστικά δεν υπάρχει βαλκανική πολιτική. Πριν τα χρόνια της ψευδεπίγραφης ευημερίας, τα χρόνια Σιμίτη να το πούμε απλά, είχε κυριαρχήσει μια αφελέστατη άποψη που αντλούσε έτσι την έμπνευσή της από τις περιβόητες θεωρίες περί γεωοικονομίας που ήταν τότε στη μόδα, ότι τάχα μου και δήθεν θα κατακτούσαμε δια του χρήματος και της ευημερίας στα Βαλκάνια, θα τα κατακτούσαμε όχι στρατιωτικά, θα τα θέταμε υπό τον έλεγχό μας, σε πάση περιπτώσει. Αποτέλεσμα ήταν να διαγουμιστούν οι περιουσίες των Ελλήνων μέσω του χρηματιστηρίου και να διαχυθούν ένα μέρος τουλάχιστον προς τα εκεί, να αγοράσουμε ό,τι σαβούρα υπήρχε, με αποτέλεσμα η Ελλάδα ήταν μία από τις αιτίες η ελληνική οικονομία να καταρρεύσει και φυσικά δεν κερδίσαμε απολύτως τίποτα στον χώρο της εξωτερικής πολιτικής. Απολύτως τίποτα. Σκεφτείτε ότι είχαμε αγοράσει τον πετρελαϊκό τομέα των Σκοπίων και τότε διάφοροι σοφολογιότατοι έτσι καθηγητές, διεθνολόγοι, αναλυτές κλπ. Που ήταν αυτής της λογικής ότι τα πάντα πλέον ρυθμίζονται από την οικονομία, λέγουν τα Σκόπια θα γίνουν αργά ή γρήγορα επαρχία, περιφέρεια της Ελλάδας κλπ. Τίποτα από αυτά δεν έγινε. Αυτό ήταν το τελευταίο έτσι που θυμάμαι εγώ, τελευταία προσπάθεια διαμόρφωσης κάποιας συγκροτημένης εθνικής στρατηγικής μακρόπνοης για τα Βαλκάνια, έστω και καρικατούρας. Έκτοτε, ό,τι έχει μείνει από παλιά, μεμονωμένες προσπάθειες, αλλά πραγματικά, όπως είπατε, συγκροτημένη, μακρόπνοη εθνική στρατηγική, βαλκανική εθνική στρατηγική, που να λέει με αυτούς θέλουμε να κάνουμε αυτά, με αυτούς το άλλο, και πώς εν πάση περιπτώσει θα δημιουργήσουμε μια αρχιτεκτονική στα Βαλκάνια η οποία να ευνοεί την ειρήνη, τη σταθερότητα, τα ελληνικά συμφέροντα και να ενισχύει και το ρόλο της Ελλάδος μέσα στους μηχανισμούς ασφάλειας, άμυνας κτλ. Που έχει επιλέξει να λειτουργεί. Όχι, δεν υπάρχει. Υπάρχουν μόνο σπασμωδικές ενέργειες και ατομικές προσπάθειες μεμονωμένες υπουργών, υφυπουργών, διπλωματών κλπ. Οι οποίες όμως χάνονται μέσα σε μια γενικότερη αδράνεια, έλλειψη στρατηγικής, οτιδήποτε. Από την άλλη μεριά, κύριε Γρίβα, είχαμε και διεργασίες, υπάρχουν διεργασίες σε εξέλιξη και στον χώρο της Ευρώπης συνολικότερα, με κορυφαία, αν θέλετε, αυτή την συνάντηση των Βερσαλιών, των εκπροσώπων της Γερμανίας, της Ιταλίας, της Γαλλίας και της Ισπανίας, μέσα από τις οποίες σε επίπεδο τουλάχιστον διακηρύξεων και επικοινωνιακής προβολής, αυτό που επιχειρείται να καταδειχθεί είναι ότι αυτές οι τέσσερις χώρες θα αναλάβουν πλέον να ηγηθούν
της ισχυρής Ευρώπης με όποιον τρόπο και σε όποιο βαθμό. Πέρα από το παράτυπο και το παράνομο αυτής της διαδικασίας, γιατί είναι και εξωθεσμική συν της άλλης, πέρα από το ότι συνιστά στην ουσία της και μια ομολογία κατάρρευσης αυτής της ευρωπαϊκής αρχιτεκτονικής όπως τη γνωρίσαμε μέχρι τουλάχιστον σήμερα, νομίζω ότι είναι μια κίνηση η οποία έχει περισσότερες από μια αναγνώσεις. Από τη μία μεριά, αυτό που καταρχήν φαίνεται είναι ότι αυτοί οι τέσσερις συνεταιρίστηκαν και έχουν ένα όραμα για το μέλλον της Ευρώπης, έτσι όπως τουλάχιστον θεωρητικά και σε επίπεδο επικοινωνίας πλασάρεται. Από την άλλη μεριά όμως υπάρχουν και άλλες αναγνώσεις. Η Γερμανία ενδεχομένως μέσα από αυτή την πρωτοβουλία επιδίωξε να ακυρώσει κινήσεις παράλληλες που έχουν δρομολογηθεί όλη αυτή την προηγούμενη περίοδο, όπως οι συναντήσεις των χωρών του Νότου, ναι, οι οποίες επιχειρούσαν να αναδείξουν ζητήματα σε αντιπαραβολή με τον γερμανικό, με την γερμανική τάση να κυριαρχήσει στην Ευρώπη. Έτσι, μέσα από αυτή την πρωτοβουλία τώρα η Γερμανία έρχεται να μαντρώσει πετώντας καρότο, θα δούμε ποιο θα είναι το μαστίγιο βεβαίως. Ισπανία και Ιταλία, δύο χώρες κατεξοχήν υπερχρεωμένες. Γαλλία με μια ρευστή πολιτική κατάσταση. Έχει την ανάγνωση ότι η ίδια Γερμανία πλέον συνειδητοποιεί ότι ενώ επιδιώκει να εξασφαλίσει την ολική επαναφορά του μιλιταριστικού της προσώπου, αυτό βρίσκει μάλλον αντίθετα στις ΗΠΑ, οι οποίες είναι προφανές πως θα επιχειρήσουν στρατηγικές συμπλεύσεις στον χώρο της Ευρώπης, μάλλον με το δυτικό της κομμάτι. Επομένως η Γερμανία ενδεχομένως επιχειρεί να ακυρώσει και αυτή τη δυνατότητα να προσετεριστούν οι ΗΠΑ με έναν τρόπο πολύ πιο συγκεκριμένο, την Ισπανία, την Πορτογαλία, όλες αυτές τις χώρες του δυτικού κομματιού της Ευρώπης, και μοιραία και οι δυο είναι υποχρεωμένοι να συνειδητοποιήσουν, όταν λέω και οι δύο εννοώ και η Γερμανία και οι ΗΠΑ, ότι στα πλαίσια αυτού του πολυπολικού κόσμου πλέον στη Ρωσία πρέπει ή να αναγνωριστεί ένας ρόλος σε ένα κομμάτι της Ευρώπης ή να οδηγηθούν σε σύγκρουση. Άρα λοιπόν νομίζω ότι μια τρίτη πλευρά ανάγνωσης αυτής της πρωτοβουλίας για τη Σύνοδο των Βερσαλιών, για την συνάντηση των Βερσαλιών, είναι αυτή. Το γεγονός δηλαδή ότι η Γερμανία αυτή τη στιγμή νιώθει να είναι σε μια διαδικασία όπου υπάρχει περίπτωση να συμπιεστεί από τη μια μεριά με το ανατολικό κομμάτι, στο οποίο θα πρέπει να αναγνωριστεί ένας ρόλος στη Ρωσία, από την άλλη με το δυτικό κομμάτι στο οποίο θα επιχειρήσει να διευρύνει τη στρατηγική της επιρροή η Αμερική, και ψάχνει διέξοδο. Ακριβώς. Δεν ξέρω πού οδηγεί αυτό το παζλ. Ούτε εγώ ξέρω. Διότι δεν είναι μονοσήμαντη. Ναι, ναι. Είναι σε καμία περίπτωση πάντως. Ούτε εγώ ξέρω που θα πάει. Είναι όντως, είναι μέρος αυτής της νέας πραγματικότητας που είναι καινοφανής για εμάς, οπότε τα παλιές μας σκέψεις δεν είναι κατά κανόνα, κατά ανάγκη, σωστές. Σε καμία περίπτωση πάντως δεν είναι αυτό που λέγανε η επαναδημιουργία του σχεδίου της Ευρώπης των δύο ταχυτήτων. Είναι κάτι πολύ περισσότερο. Είναι πολύ, κάτι πολύ περισσότερο, ακριβώς. Είναι αυτό ακριβώς που είπατε για και μένα. Και δεν είναι μόνο οικονομικό. Όχι, δεν είναι καθόλου οικονομικό. Για μένα, μάλλον δεν είναι μόνο οικονομικό, είναι πρωτίστως και ευρύτερα γεωπολιτικό. Όντως είναι η επισημοποίηση του τέλους αυτής της Ευρώπης, της υποτίθεται ενωμένης που θεωρούσαμε ότι υπήρχε. Πάμε σε ένα νέο σχήμα και είναι τώρα ένα μεγάλο παιχνίδι. Δηλαδή αν αυτές οι τέσσερις πράγματι σημαντικότερες χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν στις μεταξύ τους σχέσεις θα κυριαρχήσουν τα εντονότατα και ακραία ανταγωνιστικά στοιχεία που υπάρχουν, ή οι μεταξύ τους συνέργειες έτσι ώστε να διαμορφώσουν ένα έστω και βραχύβια συμμαχικό σχήμα. Η Γερμανία για παράδειγμα, η οποία εμφανίζεται ως ηγέτιδα δύναμη της Ευρώπης, θα πρέπει να ξέρουμε ότι δεν είναι μια χώρα που μπορεί να σταθεί μόνη της στο διεθνές σύστημα. Γιατί ακριβώς έχει πίσω της την κληρονομιά του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Έχει ένα κενό ισχύος τεράστιο. Εάν προσπαθήσει να διαμορφώσει, όπως είπατε, θα δημιουργήσει, θα προκαλέσει ακραίες αντιδράσεις και στον γεωπολιτικό της περίγυρο και σε χώρες όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες και φυσικά και στη Ρωσία. Ξέρει ότι δεν έχει διεθνείς στηρίγματα, δεν έχει τις άκρες, να το πούμε λαϊκά, που έχουν ούτε οι Γάλλοι, ούτε οι Βρετανοί, ακόμη και οι Ισπανοί έχουν περισσότερο. Οπότε σε μια Ευρώπη η οποία θα έχει διελυθεί είτε επίσημα είτε ανεπίσημα, μια τέτοια Γερμανία που θα έχει πολύ περισσότερα χρήματα
από ότι τις αρμόζει, πολύ περισσότερη οικονομική επιρροή και πολύ λιγότερη γεωστρατηγική ισχύ, θα έχει προβλήματα με τους πάντες. Οπότε πολύ απλά λέει, παιδιά, να τα βρούμε, να φτιάξουμε ένα σχήμα από κοινού, να δούμε τι συμφέροντα έχουμε ώστε να μπορούμε να αλληλοστηριχθούμε. Η ιστορία ωστόσο μας δείχνει ότι παρόμοιες έτσι συλλογικότητες, λυκοφιλίες, δύσκολα κρατάνε. Μένα μου θυμίζει πολύ τη συλλογική διακυβέρνηση που υπήρξε στη Γιουγκοσλαβία μετά το θάνατο του Τίτο, ή αν θέλετε την Τριανδρία στην πρώιμη, πριν από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, στα τελευταία χρόνια της Ρωμαϊκής Δημοκρατίας. Πιστεύω ότι δύσκολα αυτό το πράγμα θα τραβήξει σε βάθος χρόνου. Θα δούμε και τι θα γίνει στη Γαλλία. Βέβαια, από ό,τι φαίνεται, μάλλον θα βγει άνετα ο Μακρόν, έτσι δείχνουν τουλάχιστον οι δημοσκοπήσεις, ο οποίος είναι γενικότερα της συμβιβαστικής λογικής, και να κρατήσουμε την Ενωμένη Ευρώπη και να τα βρούμε με τους Γερμανούς, γαλλογερμανικός άξονας κλπ. Αλλά σε κάθε περίπτωση δεν μπορούμε να είμαστε βέβαιοι. Όπως και να έχει, είναι αυτό, ότι είναι ένα πρωτοφανές γεγονός, είναι παράνομο, εννοείται, εξωθεσμικό, δημιουργεί μια νέα άτυπη μίνι Ενωμένη Ευρώπη, που ουσιαστικά θέτει εκτός συζήτησης όλη την περιφέρεια, ναι. Και τα όποια σχέδια και τις όποιες αφελείς ελπίδες και επιδιώξεις υπήρχαν για ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και δυστυχώς συνεχίζουν να υπάρχουν στις ελληνικές ελίτ. Σας ανησυχεί καθόλου η πρωτοβουλία που φαίνεται ότι πλέον μπαίνει στο τελικό της στάδιο για την διαμόρφωση και συγκεκριμένη στόχευση αρμοδιοτήτων του Ευρωστρατού, ο οποίος έχει γερμανοκεντρικό προσανατολισμό και στον οποίο επιχειρήθηκε στην τελευταία σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών και Άμυνας να περιγραφεί με έναν τρόπο το οποίο μάλλον ανησυχία είναι αυτό που εμπνέει, διότι όταν καταρχήν λένε ότι ο προσανατολισμός του θα είναι εξωστρεφής, γίνεται ένα ζήτημα. Όλες αυτές οι χώρες μέλη του ΝΑΤΟ, με ένα ΝΑΤΟ το οποίο έχει έτσι και αλλιώς εξωστρεφή προσανατολισμό στις επεμβατικές τους δραστηριότητες, πού αφήνει ζωτικό χώρο για να υπάρξει ένα δεύτερο μόρφωμα στρατιωτικά συγκροτημένο, το οποίο θα υπηρετεί εντολές ενός παράλληλου ή παράπλευρου, αν θέλετε, επιτελείου σχεδιασμών και όχι μόνο. Τι μπορεί να σημαίνει όλη αυτή η ιστορία, σας ανησυχεί καθόλου? Με ανησυχεί πάρα πολύ, γιατί βλέπω ότι δυστυχώς εντάσσεται μέσα σε έναν παράλογο, όπως είπα και πριν, μυσαλόδοξο και χωρίς προοπτική αντιρωσισμό. Μόνος αυτό ή έχει, αν θέλετε, στόχο και τις ίδιες ευρωπαϊκές κοινωνίες αυτό το μορφωμα και την ίδια την διάθεση της Γερμανίας να αναβιώσει το μιλιταρισμό της με έναν τρόπο που ενδεχομένως δεν είναι και τόσο δόκιμος? Το είπατε πριν, δηλαδή η Γερμανία δεν είναι ακριβώς ένα κανονικό κράτος. Έχει υπερήσια ισχύω σε κάποιους τομείς, στην οικονομία, ανυπαρξία ισχύω σε κάποιο άλλο. Εάν δοκιμάσει να τα ισορροπήσει αυτά τα δύο, ενισχύοντας τη στρατιωτική της ισχύ, που από ό,τι φαίνεται αυτό θέλει να κάνει, ναι, είναι γεγονός ότι ότι μπαίνουμε σε πολύ επικίνδυνες ατραμπούς. Αλλά είμαι απόλυτα πεπισμένος ότι εάν το προσπαθήσει, δεν λέμε τώρα αυτά τα αρχικά που κάνει περί Ευρωστρατού, εν πάση περιπτώσει, τα οποία είναι ανεμικές προσπάθειες, είναι θέμα χρόνου να οδηγεί σε ακραίες αντιδράσεις σε όλους τους υπόλοιπους. Δηλαδή αυτό το σχήμα που είπαμε πριν, που φιλοδοξεί να γίνει, δεν υπάρχει περίπτωση να προκύψει εάν η Γερμανία επιδιώξει τον επανεξοπλισμό της και να γίνει στρατιωτική δύναμη, ακόμη και μεσαία. Δεν ανάγκη να επανέλθουμε στις εποχές της Wehrmacht, αλλά μια στοιχειωδώς ισχυρή Γερμανία θα προκαλέσει τρόμο και πανικό σε όλους τους γείτονές της, σε όλες τις άλλες ευρωπαϊκές δυνάμεις προεξαρχούσεις της Γαλλίας, αλλά και σε χώρες όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες και όπως είναι η Ρωσία. Εάν το κάνει, που μπορεί να το κάνει, γιατί δεν τους έχω και για ιδιαίτερα σοφούς, έξυπνους και μετριοπαθείς όσον αφορά τις γεωστρατηγικές τους επιλογές, θα έχουμε καταστάσεις πολύ ενδιαφέρουσες μέσα στα ερείπια της Ευρωπαϊκής Καμία Ένωσης. Καμία περιφερειακή δύναμη πάντως δεν αντέδρασε σε αυτή την πρακτική. Μου κάνει εντύπωση αυτό. Υπήρξαν μόνο φωνές στρατιωτικών οι οποίες έκρουσαν τον κόντρα του κινδύνου για το τι θα μπορούσε πιθανά να σηματοδοτήσει μια τέτοια διεργασία, εάν και εφόσον ολοκληρωθεί. Και εκείνο που αναρωτιέμαι είναι αν πίσω από αυτούς τους σχεδιασμούς τελικά υπάρχει και μια σιωπηλή αβανταδορία από εκείνο το κομμάτι
της αμερικάνικης εξουσίας, το οποίο επιχειρεί να αντιστρατεύεται τις κυρίαρχες επιλογές όπως έχουν διατυπωθεί τουλάχιστον από τον καινούργιο πρόεδρο, και επιδιώκει να αξιοποιήσει και τις γερμανικές βλέψεις ως μια ιδιότυπη πέμπτη φάλαγγα, η οποία μπορεί να διευκολύνει τη δρομολόγηση άλλων στρατηγικών επιδιώξεων στο χώρο και της Ευρώπης. Είναι πιθανόν. Είναι πιθανόν. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι περισσότερο έτσι συγκροτημένο, αλλά είναι πιθανόν. Σε κάθε περίπτωση, να μην ξεχνάμε και τα συμφέροντα της πάλε ποτέ πανίσχυρης ευρωπαϊκής αεροδιαστημικής και παύλα αμυντικής βιομηχανίας, που είναι η ατμομηχανή της ευρωπαϊκής οικονομίας. Όλοι αυτοί δεν θα γίνουν κλέφτες. Πρέπει κάπως να βγάλουν λεφτά, και όχι μόνο να βγάλουν λεφτά, να παράξουν κρίσιμες τεχνολογίες που να ενισχύσουν και την ανταγωνιστικότητα της βαριάς ευρωπαϊκής βιομηχανίας. Να το πούμε απλά, η στρατιωτική έρευνα και ανάπτυξη στην αεροδιαστημική, για παράδειγμα, δημιουργεί τεχνολογίες που επιτρέπουν μετά στον ευρωπαϊκό κολοσσό, την Airbus, να παράγει επιβατικά αεροπλάνα, να κυριαρχεί μαζί με την Boeing στη διεθνή αγορά και να προχωράει τις τοποθετήσεις της. Εάν δεν υπάρχει η έρευνα και ανάπτυξη που προέρχεται από τις στρατιωτικές ανάγκες, τότε είναι θέμα χρόνου οι Κινέζοι κάποια στιγμή στο μέλλον, όχι το μακρινό μέλλον, το σχετικά κοντινό, να δημιουργήσουν τις βιομηχανίες, ήδη το παλεύουν, έτσι ώστε να υποσκελίσουν την ευρωπαϊκή βιομηχανία και σε αυτούς τους χώρους, της αεροδιαστημικής, της αμυντικής τεχνολογίας και. Άρα λοιπόν υπάρχουν και πολύ ισχυρά οικονομικά συμφέροντα, υπό την ευρύτερη έννοια οικονομικά, γεωοικονομικά, που συνδέονται και με τα γεωπολιτικά συμφέροντα, που να θέλουν εκ νέου επαναστρατικοποίηση της Ευρώπης, της Γερμανίας, της Ολλανδίας. Εδώ μπλέκονται πολλά πράγματα. Είναι η σύγκρουση ενάντια στη Ρωσία, είναι αυτό που είπατε, ότι είναι ένα κομμάτι του αμερικανικού κατεστημένου που θέλει με υπόγειους τρόπους να συνεχίσει να διατηρεί ζωντανό αυτόν τον ευρωατλαντικό κόσμο, αυτό το σχήμα. Και σίγουρα υπάρχουν και συμφέροντα, πολύ πολύ ισχυρά οικονομικά συμφέροντα. Και βεβαίως και ανησυχίες για τις πολιτικές διεργασίες που είναι σε εξέλιξη μέσα στις κοινωνίες της Ευρώπης, που εν τη αυτή περίπτωση κυρίαρχη επιδίωξη όλων των ελίτων, με τι άλλο, είναι να χαλιναγωγήσουν και να εκτρέψουν σε κατευθύνσεις ελεγχόμενες όλα αυτά τα οποία διαφαίνεται ότι θα μπορούσαν ενδεχομένως να ανακύψουν την επόμενη περίοδο ως αποτέλεσμα αυτών των διεργασιών. Κύριε Γρυβά, νομίζω ότι για να αλλάξουμε πεδίο, με βάση τις τελευταίες εξελίξεις στο Συριακό, είχαμε νομίζω την πρώτη δικαίωση της προβλεψιμότητας Τραμπ, όπου τελικά αυτό καταδεικνύεται και από το γεγονός ότι οδηγήθηκαν σε ένα κοινό τραπέζι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Ρωσία και Τουρκία για να κουβεντιάσουν ζητήματα διαχείρισης με αφορμή τις εξελίξεις στο Συριακό. Το πρώτο μου ερώτημα είναι το εξής. Ρωσία και οι Ηνωμένες Πολιτείες επιχειρούν να φρενάρουν την άτσαλη στάση της Τουρκίας σε αυτή την ιστορία. Μήπως η Τουρκία από την άλλη πλευρά αυτό που επιχειρεί να δοκιμάσει τις αντοχές και των δυο, επειδή την ενδιαφέρει βασικά η λύση με το κουρδικό, να είναι λύση που θα εξυπηρετεί τη δική της στρατηγική επιδίωξη και όχι το σχεδιασμός που κάνουν πρωτίστως οι Αμερικάνοι σε σχέση με αυτή την ιστορία. Πάντως έκατσαν στο ίδιο τραπέζι και αυτό καταρχήν σημαίνει κάτι. Το θέμα είναι τι σημαίνει και πώς το διαχειρίζεται κάθε ξεχωριστή πλευρά σε σχέση με τα σχεδιά της. Πώς είδατε αυτή τη συνάντηση, την τριμερή, ας πούμε? Ναι, κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι γενικότερα, και όχι μόνο εξαιτίας αυτής της συνάντησης, αλλά γενικότερα η Τουρκία προσπαθεί να ισορροπεί μεταξύ Ρωσίας και Ηνωμένων Πολιτειών, ουσιαστικά φοβίζοντας τον έναν με τον άλλον. Δηλαδή κάνοντας τους Αμερικάνους να πιστέψουν, να θεωρήσουν ότι δεν είναι δεδομένη η Τουρκία και μπορεί να λειτουργήσει και ως δούριος ύπος μέσα στο ΝΑΤΟ, ουσιαστικά οθούν την Ουάσιγκτον σε μια πολιτική κατευνασμού απέναντι στις όποιες επιδιώξεις της κλπ. Στόχος της Τουρκίας γενικότερα είναι αυτό, να κρατάει την Ουάσιγκτον σε μια παγιωμένη, απρόθυμη μεν, αλλά φιλοτουρκική δε
στάση διαρκώς. Το παλεύει. Βέβαια δεν είναι τόσο εύκολη στρατηγική και συνεχώς προκύπτουν νέες εντάσεις και προκλήσεις και όλα τα συναφή. Από πλευρά στη Ρωσία σίγουρα θέλει ένα modus vivendi με την Αμερική. Δεν θέλει να εμπλακεί σε ένα νέο ψυχρό πόλεμο. Θέλει να απειλεί και αυτή την Ουάσιγκτον με μια προσέγγιση με την Τουρκία. Ουσιαστικά να τους λέει, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, εγώ μπορώ να σας αρπάξω την Τουρκία μέσα από τα χέρια, όχι να την κάνω σύμμαχό μου, αλλά να έχω μια πέμπτη φάλαγγα μέσα στις νατοϊκές και άλλες δομές, που ουσιαστικά, εάν χρειαστεί να δράσω σε κάποια άλλα μέρη, να παραλύσει το σύστημα συλλογικής άμυνας. Και τέλος, η Αμερική, φυσικά, και αυτή θέλει να μην επιτρέψει να γίνει κάτι τέτοιο, θεωρεί ακόμη κάποια της κομμάτια ότι η Τουρκία είναι πολύτιμος σύμμαχος. Δεν ξέρω γιατί, αλλά έτσι θεωρούν. Υπάρχουν και πανίσχυρα λόμπι φιλοτουρκικά μέσα στην Ουάσιγκτον που προωθούν τα συμφέροντα της Άγκυρας. Και επίσης, ένα άλλο κομμάτι θεωρεί ότι η Τουρκία είναι ένα βαρύδι, δεν μπορεί να λειτουργήσει ούτε καν ως πολιορκητικός κρυός. Ο πολυδιαφημισμένος τουρκικός στρατός αποδείχθηκε στην Αλμπαμπ και αποδεικνύεται κάθε μέρα ότι ήταν μια φούσκα μεγάλη, τουλάχιστον έτσι δείχνουν τα πράγματα. Οπότε και αυτό το κομμάτι λέει, παιδιά, δεν γίνεται μόνοι μας, πρέπει με τους Ρώσους, πρέπει να αρχίσουμε να το συζητάμε. Βρισκόμαστε, πάση περιπτώσει, σε αυτή τη μεταβατική κατάσταση όπου υπάρχει ένα σταθές τρίγωνο ισορροπίας μεταξύ αυτών των δύο. Βέβαια είναι και άλλοι, είναι και ο Άσαντ, είναι και το Ιράν, που είναι ένας άτυπος αλλά πανίσχυρος παίκτης, γιατί νίκη εναντίον του ISIS χωρίς το Ιράν δεν είναι δυνατή. Δεν μπορεί να υπάρξει. Για να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ούτε καν με αυξημένη ρωσική στρατιωτική δραστηριότητα. Φυσικά δεν μιλάμε για την κομική δράση των δυτικών ή στην κάλυστη των περιπτώσεων κάποιες ομάδες ειδικών επιχειρήσεων κλπ. Κάτι να ψευτοκάνουν. Η ουσιαστική δουλειά γίνεται από το Συριακό στρατό, τους Ρώσους φυσικά, κυρίως όμως από τις Ιρανικές δυνάμεις και τους συμμάχους τους, δηλαδή τη Χεζμπολάχ. Πάντως η αίσθησή μου είναι ότι σε αυτή τη φάση τουλάχιστον αυτή η συνάντηση οδήγησε σε έναν αξιοπρεπή συμβιβασμό όπου οι Αμερικάνοι δίνουν στην Τουρκία την αίσθηση ότι είναι ένας ισότιμος περιφερειακός παίκτης και συνομιλητής τους μαζί με τη Ρωσία για τις υποθέσεις της ευρύτερης περιοχής, και από την άλλη μεριά η Αμερική εξασφαλίζει με την παρουσία βεβαίως και της Ρωσίας τη δυνατότητά της να τηρήσει την υπόσχεσή της και να παραδώσει τη ράκα στους υποτιθέμενους δημοκράτες της Συρίας, και από εκεί και πέρα το κουρδικό πρόβλημα παραμένει ανοιχτό. Πάντως έχω την αίσθηση ότι όταν κλείσει το Συριακό, ο κόσμος θα είναι πολύ διαφορετικός από τον γνωρίζουμε. Είναι πολύ μεγάλο το παιχνίδι εκεί και είναι ευρύτερη η γεωπολιτική του προέκταση. Ναι, βέβαια, γιατί όπως και να κλείσει το Συριακό σημαίνει ότι θα έχουμε μια νέα κουρδική γεωγραφία, μια γεωγραφία πολιτική, η οποία θα ευνοεί τους Κούρδους, όπως και να είναι τα πράγματα. Το Ιράκ δεν θα υπάρχει, όχι μόνο η Συρία, δεν θα υπάρχει και το Ιράκ όπως υπήρχε, θα έχει δημιουργηθεί μια εντελώς νέα κατάσταση. Οι ισορροπίες ισχύως θα είναι πολύ διαφορετικές. Βέβαια, εγώ δεν το βλέπω να κλείνει σύντομα. Πιστεύω ότι αυτή η κατάσταση θα διαιωνίζεται. Θα δούμε. Δηλαδή, να μην μας θαμπώνουν έτσι εντυπωσιακές νίκες όπως η εκ νέου κατάληψη της Παλμύρας, ας πούμε. Είναι πολύ δύσκολο να χτυπηθούν το Ισλαμικό κράτος, το ISIS, δεδομένου ότι εκτός από το σκληρό του πυρήνα που υποτίθεται ότι πολεμάνε οι δυτικοί και όλα τα παρακλάδια των δημοκρατικών υποτίθεται δυνάμεων κτλ., αποτελούν τροφοδότες μηχανισμούς, ντεπόζιτα ασφαλείας του Ισλαμικού κράτους ουσιαστικά. Δεν έχουν κάποια δική τους υπόσταση, δεν είναι αντίπαλοι κατά την ταπεινή μου άποψη και την άποψη και άλλων ανθρώπων, εν πάση περιπτώσει. Και κυρίως γιατί κανείς δεν ξέρει πώς θα εισχωρήσει στην Ευρώπη ως παράπλευρη ασύμμετρη απειλή το πολιτικό Ισλάμ, βεβαίως και ο ISIS, βεβαίως και η ανοχή και η στήριξη που προσφέρει η τουρκική εξωτερική πολιτική σε αυτές τις ομάδες που έτσι κι αλλιώς υπάρχουν μέσα στην Ευρώπη. Τι προβλήματα θα δημιουργήσουν την επόμενη περίοδο, κυρίως όταν κλείσει το κεφάλαιο Συρία. Ναι, είναι γεγονός ότι όταν και αν κλείσει το κεφάλαιο Συρία, όλοι αυτοί οι μαχητές Ισλαμιστές θα επιστρέψουν, θα διαχυθούν εν πάση περιπτώσει σε άλλες χώρες. Με εμπειρία, και πολλοί από αυτούς με εμπειρία με
και κυρίως με ακραία πολεμική διάθεση, με ρεβασιστική διάθεση, με. Οπότε είναι περίπου βέβαιο ότι θα έχουμε έξαρση διαφόρων τρομοκρατικών ενεργειών. Τι να κάνουμε, αυτά δυστυχώς είναι επιλογές των δυτικών κοινωνιών, δεν έγινε το ISIS έτσι μόνο από μόνο. Όχι βέβαια, είναι γέννημα θρέμα των επιλογών που έγιναν και οι πρωταγωνιστές είναι αυτοί οι οποίοι αυτή τη στιγμή το τοποθετούν απέναντι και επιχειρούν να ελέγξουν τα προφανώς ανεξέλεγκτα. Ανεξέλεγκτα, ακριβώς. Θα δούμε. Και για να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας, κύριε Γρήβα, δύο λόγια θα ήθελα για τις τελευταίες εξελίξεις σε σχέση με τα λινοτουρκικά. Πώς βλέπετε αυτή την κλιμάκωση που επιχειρείται την τελευταία περίοδο, όπου έχουμε και ευθείες επιθέσεις των τουρκικών αξιωματούχων στρεφόμενες σε βάρος επώνυμων Ελλήνων πολιτικών και πολιτιακών προσώπων, έχουμε και την σαφέστατη δήλωση του Τσαβούσογλου ότι την επόμενη περίοδο, ας πούμε, ολόκληρο το πολιτικό προσωπικό της Τουρκίας μετά το δημοψήφισμα πρέπει να χαράξει εθνική στρατηγική απέναντι στην Ελλάδα, η οποία έχει εισβάλει και έχει καταπατήσει εδάφη τουρκικής κυριότητας. Και έχουμε βεβαίως και την ολοκάθαρη ρητορική, όπου πλέον επιχειρεί να παραμορφώσει με έναν τρόπο βίαιο, άτσαλο, εντελώς προκλητικό τα προβλεπόμενα από το διεθνές δίκαιο. Θυμάστε, ήταν εδώ σε αυτή την εκπομπή που είχαμε κάνει σχετική κουβέντα στο παρελθόν, αναδεικνύοντας την ανάγκη να υπάρξει μεταστροφή της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, όπου να απαιτηθεί η εφαρμογή των προβλεπομένων του διεθνούς δικαίου, πράγμα το οποίο ουδέποτε έγινε. Σαν άκουγε την κουβέντα μας η τουρκική πολιτική ηγεσία, και σε αυτό ακριβώς το μοτίβο επιχειρεί να κινηθεί από εδώ και πέρα. Δηλαδή αναδεικνύει ζητήματα συνθήκων, ότι η Ελλάδα τις μεταφράζει αυθαίρετα και ότι η Τουρκία είναι θεματοφύλακας. Έχουμε ένα σύνθετο πρόβλημα πια. Πώς το κρίνετε όλο αυτό το. Εντάξει, όπως έχουμε πει και εδώ σε αυτή την εκπομπή, η σημερινή Τουρκία, που είναι ένα ιδιόρυθμο μείγμα, ένα ιδιόρυθμο κράμα μεταξύ πολύ μεγάλων αδυναμιών αλλά και τεράστιων γεωπολιτικών φιλοδοξιών, είναι σχεδόν αναπόφευκτο για αυτήν να επιχειρήσει να κυριαρχήσει στο Αιγαίο, και για λόγους εσωτερικούς, πρωτίστως όμως για να μπορέσει να λειτουργήσει ως αυτό που θέλει να είναι, μια μεγάλη, μεσαία προς μεγάλη δύναμη ευρασιατική, να μπορεί να ισορροπεί μεταξύ Ρωσίας και Ηνωμένων Πολιτειών που λέγαμε πριν. Δηλαδή είναι κρισιμότατη σημασίας για αυτήν να επεκτείνει τον έλεγχο προς Ανατολάς, ελέγχοντας μεγάλα κομμάτια του Αιγαίου. Επίσης, δεδομένου ότι έχει επενδύσει μετά το πραξικόπημα προς μια, για να, το νέο σημείο ισορροπίας στην εσωτερική πολιτική δομή της Τουρκίας, είναι ένα μείγμα ακραίου ισλαμοεθνικισμού. Έτσι νομίζω ότι πάνε τα πράγματα. Αυτή η συμμαχία μεταξύ εθνικιστών και ισλαμιστών για το δημοψήφισμα δεν νομίζω ότι είναι τακτική συμμαχία, νομίζω ότι αντανακλά μια βαθύτερη μετάλλαξη. Δηλαδή το εθνικιστικό κομμάτι του κεμαλισμού θα μετακυληθεί σε αυτό το σχήμα, τον ισλαμοεθνικισμό. Αυτό σημαίνει ότι μια παρόμοια εσωτερική πολιτική ταυτότητα εξ αντικειμένου θα επενδύσει σε πολιτικές εθνικού μεγαλείου, εθνικής επέκτασης, άρα ο ακραίος τουρκικός αναθεωρητισμός ήρθε εδώ για να μείνει, δεν είναι ευκαιριακό φαινόμενο. Θα έχουμε δηλαδή ένταση των φαινομένων και κανείς δεν είναι σίγουρος για το τι μπορεί να συμβεί στο μέλλον. Ωστόσο, σε μεσοπρόθεσμο ορίζοντα, εάν ήταν να στοιχηματίσω, θα έλεγα ότι τα πράγματα θα διατηρηθούν σε επίπεδο επιθετικής ρητορίας, γιατί πράγματι η Τουρκία δεν είναι σε θέση να κάνει κάτι ακραίο επιθετικό ενάντια της Ελλάδος αυτή τη στιγμή. Ή εν πάση περιπτώσει θα διακινδυνεύσει πάρα πολλά και οι ενόπλες δυνάμεις δεν είναι στην κατάσταση που μπορούν να αποτελέσει σοβαρή απειλή, παρόλα τα σοβαρότατα προβλήματα που έχουν και οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις και φυσικά τα γνωρίζουμε. Οπότε η αποτροπή μπορεί να υπάρξει. Ο μεγάλος κίνδυνος έτσι, είναι ότι αν οι Τούρκοι θεωρήσουν ότι η Ελλάδα σε περίπτωση κάποιας λελογισμένης, να το πούμε έτσι, πρόκλησης, κάποιου είδους υπερημείων ας πούμε, δεν θα κάνει τίποτα, ακριβώς λόγω των προβλημάτων της οικονομίας της, ότι περιμένει να κλείσει την αξιολόγηση, και πιθανώς και θεωρήσουν ότι θα δεχθούμε και πιέσεις από το εξωτερικό να μην κάνουμε τίποτα. Προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι σίγουρα θα δεχθούμε σε παρόμοια περίπτωση. Δηλαδή θα μας απειλήσουν αν επιχειρήσουμε, οι Ευρωπαίοι εννοώ, αν επιχειρήσουμε να υπερασπίσουμε την εθνική μας κυριαρχία.
Και επειδή πολλοί πόλεμοι έχουν ξεκινήσει με παρόμοιες λανθασμένες εκτιμήσεις και παρεξηγήσεις, πράγματι υπάρχει κίνδυνος. Αλλά έτσι κι αλλιώς το ελληνοτουρκικό σύστημα είναι ασταθές. Παραλαμβάνω ότι αν ήταν να στοιχηματίσω, θα έλεγα ότι μέσω βράχη, μέσω πρόθεσμα, δεν νομίζω να υπάρχει κίνδυνος ουσιαστικής έτσι αστάθεια, ουσιαστικού κινδύνου για κάποια, κάτι σοβαρό. Σε κάθε περίπτωση όμως έχουμε θέμα ακραίου τουρκικού αναθεωρητισμού, το οποίο θα διαχέεται στο μέλλον και θα μεγαλώνει. Πολεμική ατζέντα έχει ανοίξει στα μυαλά του πολιτικού προσωπικού της Τουρκίας, κύριε Γρήβα. Ναι, βέβαια, νομίζω πως ναι. Δηλαδή πιστεύω ότι η Τουρκία, μόλις ξεπεράσει τα επιμέρους προβλήματα που έχει, θα αναδιαμορφώσει, και το λέει δηλαδή, δεν είναι μυστικό, τις ένοπλες της δυνάμεις, έτσι ώστε όχι μόνο να μπορούν να ασκούνε ακραία εκβιαστική πολιτική ανέντι της Ελλάδος, αλλά να βάλουν την Τουρκία μέσα στο επίκεντρο των διεθνών συσχετισμών ισχύως, στην πρώτη γραμμή. Και σίγουρα στο πλαίσιο αυτής της λογικής, ναι, θα υπάρξουν και πολεμικές απειλές ανέντι της Ελλάδος. Αλλά μιλάμε, να μην έτσι πανικοβαλόμαστε κι εμείς, μιλάμε σε βάθος χρόνου. Και υπάρχουν για όλα, υπάρχουν λύσεις γεωπολιτικές και. Μάλιστα. Φίλες και φίλοι, νομίζω ότι πέρασε η ώρα, πέρασε πολύ σύντομα σήμερα. Ενδιαφέρουσα νομίζω ήταν η συζήτησή μας. Ελπίζω να βοήθησε να λύσουμε απορίες, ερωτηματικά, και να συμβάλαμε, αν θέλετε, στον προβληματισμό σας. Από εμένα και τον κύριο Γρήβα, να σας καληνυχτήσουμε και σήμερα. Καληνύχτα σας. Να ευχηθούμε καλό Σαββατοκύριακο και όλα καλά. Διαδικτυακό σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης. Ειδησιογραφία, πολιτικός σχολιασμός, ψυχαγωγία, επιμόρφωση.